Φίλες και φίλοι, δεν δίνουμε υποσχέσεις. Είμαστε βέβαιοι για την επίτευξη των προαναφερομένων. Διότι είμαστε αναπόσπαστο κομμάτι της τοπικής κοινωνίας και πονάμε τα Σπάρτα και την Αρτέμιδα όπως κάθε πολίτης των πόλεων αυτών. Έχουμε με αγώνες έμπρακτα αποδείξει την αγάπη μας για την πρόοδο του τόπου. Έχουμε μία ιστορία και ένα παρελθόν στην πραγμάτωση έργων σταθμών για την ανάπτυξη. Οι διοικητικές μας λειτουργίες έχουν έμπρακτα αποδειχθεί σε όσους τομείς κληθήκαμε να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας. Διαθέτουμε την επιστημονική γνώση. Γνωρίζουμε την διαπραγματευτική τακτική. Ασυμβίβαστα αγωνιζόμαστε και διεκδικούμε. Δεν κρυβόμαστε πίσω από κομματικές καπέλες. Διεκδικούμε με κάθε τρόπο τα αιτήματά μας, όποια και να είναι η κυβέρνηση. Φίλες και φίλοι, κάτοικοι των Σπάτων και της Αρτέμιδας, νέες και νέοι, κάναμε ένα αγώνα τίμιο και καθαρό. Δώσαμε τη μάχη για το καλύτερο με όπλο την αλήθεια. Την Κυριακή το βράδυ, τα Σπάτα και η Αρτέμιδα θα δώσουν μια νέα δημοτική αρχή που θα γνωρίζει, που θα αγωνίζεται, που θα διεκδικεί, που θα ανοίξει την πόρτα στην πρόοδο και στην δημιουργία. Την Κυριακή η κοινωνία ψηφίζει τους έμπειρους, τους ικανούς, τους μαχητές, τους συνεργάσιμους, τους ρεαλιστές, τους γνώστες, τους δικούς τους ανθρώπους. Την Κυριακή τα Σπάτα και η Αρτέμιδα κάνουν την ενότητα πράξη. Ψηφίζουν την παράταξη της ελπίδας, των έργων, της δημιουργίας, της νίκης και της προοπτικής. Ζήτω η πόλη που με γέννησε. Ζήτω τα Σπάτα. Ζήτω η πόλη που με αγκάλιασε από παιδί. Ζήτω η Αρτέμιδα. Γεια σας και με την νίκη.